Καλώς ήρθατε στο YouTube κανάλι μου, είμαι η Αλήσια και σήμερα είναι το πρώτο μου βιντεάκι, οπότε είπα να απαντήσουμε 20 ερωτήσεις σχετικά με μένα, οπότε να με μάθετε και καλύτερα και γενικά, ναι, αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω σημειώσει εδώ 20 ερωτήσεις και πάμε. Πώς περιγράφω τον εαυτό μου με 3 λέξεις? Δύσκολη ερώτηση. Θα μπορούσα να μου πω αγχώδης, θαραλέα, θα μπορούσα, και αντιδραστική. Δεύτερη ερώτηση. Γιατί θέλω να ξεκινήσω το YouTube? Θέλω να ξεκινήσω το YouTube διότι μ' αρέσει αυτός ο κλάδος, γενικά μ' αρέσει όλο το vibe και το ξεκινάω για μένα, δεν έχω κάποιο σκοπό ας πούμε να γίνω διάσημη. Το κάνω επειδή μου αρέσει εμένα αυτό. Λοιπόν, μετά τι είδους βιντεάκια θα ανεβάζω? Τρίτη ερώτηση. Το content μου θέλω τουλάχιστον να είναι κάπως έτσι χαλαρό, λίγο cozy, να είναι ένα φιλικό κλίμα. Οπότε μπορώ να ανεβάζω vlog, τι κάνω στην ημέρα μου. Τώρα που έχουμε εξετάσεις, να σας δείξω κάποια tips, πώς διαβάζω, να σας δείξω κάποια προϊόντα που χρησιμοποιώ, μήπως να κάνω κάποιο curly hair routine. Πολλά. Θα το δούμε και συνέχεια αυτό. Θα βγει από μόνο του, πιστεύω. Τέταρτη ερώτηση. Ποια είναι η μεγαλύτερη μου έμπνευση? Δεν έχω κάποια συγκεκριμένη. Πιστεύω ο ίδιος μου εαυτός για να καταφέρω τους στόχους που έχω βάλει. Αυτό, αλλιώς δεν πιστεύω πως έχω κάτι. Τι χόμπι κάνω? Δεν κάνω κάποιο χόμπι. Έκανα 2 χρόνια βόλεϊ, αλλά το σταμάτησα λόγω του προπονητή και τώρα δεν κάνω τίποτα. Έχω αφοσιωθεί στα μαθήματά μου και γενικά ναι, αυτό. 7η ερώτηση. Ποια είναι η αγαπημένη ώρα της ημέρας? Η ώρα της ημέρας μου είναι μετά το φροντιστήριο, γενικά αφού έχω τελειώσει τα πάντα και είμαι χαλαρά και δεν έχω ούτε να διαβάσω τίποτα, ή όταν ξυπνάω νωρίς το πρωί και έχω χρόνο για μένα. Επόμενη ερώτηση. Αν ήμουνα κάποιος χαρακτήρας από κάποια σειρά ή ταινία, ποιος θα ήμουνα? Δεν πιστεύω πως θα ήμουνα κάποιος χαρακτήρας γενικά. Δεν μπορώ να με χαρακτηρίσω με κάποιον. Μ' αρέσει όμως από το Τζίνι και Τζόρτζια η Τζίνι. Και μετά μ' αρέσει και η Μαξ. Αλλά νιώθω πως ταιριάζω πιο πολύ με τη Μαξ παρά με την Τζίνι. Επόμενη ερώτηση. Random fact, fun fact για μένα. Δεν πιστεύω πως έχω κάποιο fun fact. Θα μπορούσα να πω ότι έχω πνιγεί στη θάλασσα σε μικρή ηλικία, δεν ξέρω. Αυτό. Επόμενη ερώτηση. Τι με κάνει να γελάω δυνατά? Οι φίλοι μου και γενικά όταν νιώθω κάπου ασφαλής και δεν έχω να κρυθώ από τίποτα, είμαι και πιο εαυτός μου. Ποιο τραγούδι ακούω τελευταία on repeat τις τελευταίες μέρες? Δεν ακούω κάποιο συγκεκριμένο τραγούδι, ακούω Bloody αρκετά, Wang, αλλά τώρα κάπως μου αρέσει η Ζιζέλ, γιατί δεν την ήξερα από πιο πριν και τώρα έχει βγάλει κάποια ωραία κομμάτια και είναι και πάρα πολύ όμορφη, οπότε μου αρέσει πολύ. Μετά, ποια είναι η αγαπημένη μου εποχή? Η αγαπημένη μου εποχή νομίζω είναι το καλοκαίρι, γιατί κάνω ταξίδια, γενικά δεν είμαι στο ίδιο μέρος όπου είμαι όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Αλλά μετά μου αρέσει και ο χειμώνας, γιατί είναι έτσι η πιο χοχολιάρικη εποχή. Αυτά πιστεύω. Επόμενη ερώτηση. Τι με ηρεμεί όταν έχω άγχος? Γενικά εγώ έχω πρόβλημα με το άγχος. Είμαι αγχώδης τύπος, οπότε δεν πιστεύω πως με ηρεμεί κάτι. Μόνο αν μιλήσω με κάποιον και γενικά ξέρει να με ηρεμήσει. Αλλιώς το άγχος το παραμείνει εκεί πέρα μέχρι να γίνει αυτό που αγχώνομαι ή να περάσει αυτή η κατάσταση. Επόμενη ερώτηση. Αν θα ήθελα να ταξιδέψω κάπου αυτή τη στιγμή, πού θα ήταν? Οπουδήποτε. Αυτή τη στιγμή θα ήθελα να πάω κάπου χαλαρά, χωρίς πολύ κόσμο. Κάπου με θάλασσα, έτσι με ωραίο νερό. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο μέρος. Θα ήθελα κάπου να είμαι χαλαρά, κάπου μόνη μου. Κάπου να χαλαρώσω και γενικά να φύγει όλο το άγχος και όλη η πίεση της χρονιάς. Επόμενη ερώτηση. Ποια συνήθεια θέλω να αποκτήσω? Θέλω να είμαι λίγο πιο οργανωτική και γενικά να οργανώνω το χρόνο μου και να μην τον σπαταλάω περνώντας τον πάνω από μια οθόνη.
Γενικά να περνάω πιο δημιουργικά το χρόνο μου. Αυτό. Ποιο είναι το πιο περίεργο πράγμα που έχω κάνει ποτέ? Έχω κάνει πάρα πολλά περίεργα πράγματα που δεν μου φαίνεται κάποιο περίεργο αυτή τη στιγμή. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Ναι, δεν ξέρω. Μπορεί να κουνήθηκε λίγο η κάμερα. Όλα καλά. Πώς μου αρέσει να περνάω το τέλειο απόγευμα για μένα? Το τέλειο απόγευμα για μένα θα ήταν να είμαι με τους φίλους μου. Οπουδήποτε, δεν με πειράζει το πω, απλά να περνάω καλά και γενικά να είμαι άνετα, χαρούμενη και να έχει ωραίο κλίμα όλη η κατάσταση. Αυτό, αλλιώς μετά να είμαι σε κάποια θέα και να βλέπω το ηλιοβασίλεμα. Επόμενη ερώτηση, ποιο είναι το μότο της ζωής μου? Γενικά δεν έχω κάποιο μότο, βέβαια συνηθίζω να λέω στον εαυτό μου ότι να θυμάμαι ότι να μην κάνω σε άλλους αυτά που δεν μου αρέσει να μου κάνουν και ότι είναι ντροπή να ντρέπεσαι. Αυτό, γιατί καμιά φορά μου πιάνουν κάποιες ντροπές, αλλά τις ξεπερνάω, οπότε ναι. Γενικά δεν είμαι και πολύ ντροπαλή, οπότε τι με κάνει να νιώθω περήφανη? Γενικά δεν είναι ότι νιώθω περήφανη για τον εαυτό μου για κάποια πράγματα. Τώρα, αν είναι εκτός του εαυτού μου, με κάνει περήφανη να νιώθω τον κύκλο μου να πετυχαίνει στους στόχους του και γενικά να είναι ευχαριστημένος, να έχει καταφέρει αυτά που προσπαθούσε οποιοσδήποτε τόσο καιρό. Αυτό. Αν ήταν να επιλέξω ένα επάγγελμα, ποιο θα ήταν για πάντα? Θα επέλεγα να γίνω παιδαγωγός. Αν δεν ήταν όλο το κομμάτι των χρημάτων, θα μου αρέσει πάρα πολύ να ασχοληθώ με τα παιδιά. Γενικά με εμπνέει πάρα πολύ αυτός ο χώρος, αλλά δεν πιστεύω πως θα το συνεχίσω αυτό. Η τελευταία ερώτηση, τι θέλω να νιώθει ο κόσμος με τα βιντεάκια μου? Ξέρω ότι προφανώς δεν θα αρέσουν σε όλους το τι ανεβάζω και δεν μπορούν να με συμπαθούν όλοι και να τα πηγαίνω καλά με όλους, αλλά θα ήθελα ο κόσμος να βλέπει τα βιντεάκια μου και να είναι ώρα που χαλαρώνει και γενικά να ταυτίζεται μαζί μου. Αυτό πιστεύω. Τελείωσαν οι ερωτήσεις. Αυτό ήταν το πρώτο μου βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή και να αφήσετε και σχόλιο να μου πείτε αν σας άρεσε και τι βιντεάκια θέλετε να κάνω. Αυτό. Γεια σας!